Γεια σας, είμαι η Ελισάβετ Κάλμπαρη. Και είμαι ο Άγγελος Ρούπας. Και σήμερα ξεκινάμε παρέα για τη Self Balance, μια νέα σειρά από podcast με βάση όλα αυτά που ζούμε καθημερινά και έχουμε δει ως ανάγκες στον χώρο των επιχειρήσεων. Το σημερινό μας podcast θα έχει θέμα το micromanagement και ναι, επειδή είναι ένα από τα θέματα τα οποία μας τα ζητήσανε αρκετές φορές να τα αναλύσουμε σε χώρους επιχειρήσεων, σήμερα θα μιλήσουμε για τελικά υπάρχει ή δεν υπάρχει το micromanagement. Υπάρχει θήτης, υπάρχει θύμα, τελικά αντιλαμβάνεται ποιος είναι micromanager και τελικά ποιος βασανίζεται από όλη αυτή την κατάσταση και τι κάνει η ίδια η εταιρεία. Και μέσα από όλη αυτή την κουβέντα αποφασίσαμε λίγο να μπλέξουμε θέματα από τις νευροεπιστήμες με ιδέες και σκέψεις από το management consulting, το advisory στον χώρο των επιχειρήσεων, προσπαθώντας να φέρουμε ένα αποτέλεσμα το οποίο να είναι πιο πρακτικό για σας, πιο απτό και να βοηθάει στο διάλογο που θέλουμε να ξεκινήσουμε μαζί σας. Τέλεια. Νευροεπιστήμες λοιπόν και business. Για να κάνω λίγο introduce και τον δικό μου τον εαυτό, ποιο είναι το δικό μου το background. Ξεκίνησα ως ψυχολόγος, αλλά μπλέχθηκα πάρα πολύ με τις νευροεπιστήμες. Νομίζω, Άγγελε, το γνωρίζεις πια αυτό. Γιατί πιστεύω πάρα πολύ ότι οτιδήποτε έχει να κάνει με την καθημερινότητά μας παίζει πάρα πολύ μεγάλο ρόλο τελικά ο εγκέφαλος πώς αντιλαμβάνεται κάποια πράγματα. Είναι αυτό που πολλές φορές εσύ μου λες, it's all in your brain. Έτσι όντως, it's all in the brain. Εγώ λοιπόν γύρισα από την Αμερική στην Ελλάδα μετά από τις σπουδές μου που έκανα στο Cornell και στο Wharton School και προσπαθώντας λοιπόν να βρω μια πρακτική εφαρμογή για αυτά που είχα εμπειρίες στην Αμερική και διδάχτηκα. Να είμαι λοιπόν και τα ανέπτυξα στο χώρο του advisory στις επιχειρήσεις και με τη self-balance λοιπόν προσπαθούμε να συγκεράσουμε αυτές τις ιδέες και να βγάλουμε ένα αποτέλεσμα που ελπίζουμε να σας αρέσει. Ωραία, και εγώ λοιπόν από τις νευροεπιστήμες, για να το κλείσουμε λίγο το introduction στο τι είναι ο καθένας μας και τι έχει κάνει. Εγώ έχω δουλέψει πάρα πολύ στον χώρο των επιχειρήσεων. Γνωρίζω πάρα πολύ τον άνθρωπο, γιατί έχω δουλέψει πάρα πολύ με το πώς ο άνθρωπος αντιλαμβάνεται τα διάφορα προβλήματα που συμβαίνουν στην καθημερινότητά του. Και όλα αυτά ερχόμαστε να τα δέσουμε και να δώσουμε μια πρακτική εφαρμογή των όσων συζητάμε. Γι' αυτό και κάνουμε αυτή τη μίξη business και neurosciences. Και το χαρακτηριστικό το οποίο έτσι τουλάχιστον δουλεύουμε στην καθημερινότητά μας με τη Self Balance, τα Neuro Leadership προγράμματα. Γιατί αυτό που πιστεύουμε και λέμε ότι στην οικονομία των σκέψεων δεν έχει σημασία τελικά αν είσαι πάρα πολύ καλός doer, αλλά έχει σημασία και το πώς σκέφτεσαι σε πράγματα τα οποία έχουν να κάνουν με την καθημερινότητα. Ξεκινάμε λοιπόν με το νέο μας podcast και πάμε να συζητήσουμε τα μυστικά του micromanagement. Micromanagement λοιπόν, και εγώ θα πετάξω ένα όνομα. Steve Jobs. Ο Steve Jobs είναι ένας άνθρωπος που όλοι γνωρίσαμε, μας έχει αφήσει το στίγμα του στην καθημερινότητά μας. Ήτανε ο κατεξοχήν micromanager, ο οποίος απομακρύνθηκε από την ίδια του την εταιρεία την Apple για αρκετά χρόνια, ίδρυσε την Next και μετά από πολλά χρόνια τον κάλεσαν πάλι πίσω στην Apple. Έτσι λοιπόν, ορμόμενος από αυτό ως παράδειγμα, θα ήθελα αν μπορούμε να συζητήσουμε και να δούμε τι χαρακτηριστικά θεωρούμε ότι ένας άνθρωπος σαν τον Steve Jobs, ένας micromanager έχει και από πού ξεκινά αυτή η ανάγκη για micromanager. Η ψυχολογία τι μας διδάσκει σε αυτό το τομέα. Και ο Steve Jobs νομίζω έχει μπει σε πάρα πολλά podcast και ίσως έχει αναλυθεί πάρα πολλές φορές, αλλά και πολλές φορές έτσι που τα συζητάμε μαζί. Ίσως έκανε τα πάντα αυτός ο άνθρωπος, με ποια έννοια ξεκίνησε να κάνει το micromanagement και έφυγε σε αυτό που τελικά ίσως καταλήγουμε να λέμε ως τη λύση του να σωθεί κάποιος από τον micromanager, η ομάδα του. Οπότε αν με ρωτάς τελικά και είναι σημαντικό να ακούσουμε για το πώς ξεκινάει αυτό το micromanagement και τι συμβαίνει σε ό,τι αφορά την ψυχολογία ενός ανθρώπου, είναι ότι ουσιαστικά είναι μια αντανάκλαση του τι συμβαίνει στην ψυχολογία του ίδιου του ανθρώπου όταν κάνει micromanagement. Τι ανάγκες προσπαθεί να καλύψει κάποιος? Η δική μου εμπειρία είναι ότι πολλές φορές είναι άνθρωποι που είναι πολύ ανασφαλείς, που δεν γνωρίζουν το αντικείμενο που προσπαθούν να ελέγξουν. Και ουσιαστικά τώρα μην κορυδευόμαστε. Micromanager, νομίζω ότι πάρα πολλοί θα έχουν ζήσει αυτό, ότι είσαι πάρα πολύ καλός σε αυτό που κάνεις, είσαι φοβερός doer και ξαφνικά έρχεται η εταιρεία και σου λέει συγχαρητήρια, Άγγελε. Αναβαθμίζεσαι και χαίρεσαι εσύ. Μπράβο, τέλεια, manager, το ένα το άλλο. Ωραία. Εσύ όμως ως άνθρωπος, εάν δεν έχεις εμπιστοσύνη στον ίδιο στον εαυτό, στον τρόπο με τον οποίο λειτουργείς κάποια πράγματα, εννοείται ότι έχεις μια ανασφάλεια και εννοείται ότι ξεκινάς ένα νέο ρόλο χωρίς να γνωρίζεις ξεκάθαρα τι πας να κάνεις. Και αυτό που ξέρεις πάρα πολύ καλά να κάνεις είναι το performance, δηλαδή είναι το να δίνεις νούμερα.
Αλλά έλα από τώρα ή το management και οτιδήποτε έχει να κάνει με τη θέση του manager, έχει να κάνει με διαχείριση ανθρώπων και όχι αριθμών και tasks. Οπότε εκεί ξεκινάει το όλο προβληματάκι, αν θα μπορούσα να πω, στο micromanagement. Με ποια έννοια? Ότι μπαίνεις στη διαδικασία και αρχίζεις και κάνεις αυτό που έκανες, συνεχίζεις να το κάνεις στο νέο σου το ρόλο και γίνεσαι λιγάκι ο σούπερ ήρωας, δηλαδή ο μικροήρωας της εταιρείας, που λες και καλός doer είμαι και καλός στη διαχείριση ανθρώπων. Και εκεί έχεις χάσει λίγο την ουσία. Και το πρόβλημα για το micromanager σήμερα είναι το remote working, η εξαποστάσεως εργασία. Όπου αυτό δημιουργεί στο micromanager ένα μεγαλύτερο πανικό. Αυτό εγώ βλέπω. Η αίσθηση ότι ξεφεύγει ο έλεγχος και πώς μπορούμε να το μαζέψουμε, και καμιά φορά μέσα σε αυτή την προσπάθεια να το μαζέψει, από micromanager γίνεται nano-manager, δηλαδή προσπαθεί να πάει ακόμα σε μεγαλύτερο βάθος. Άκου μια ιστορία, λοιπόν, είχαμε δουλεύαμε παρέα σε έναν οργανισμό, ο οποίος ουσιαστικά υπήρχε, το micromanagement υπήρχε ένας άνθρωπος ο οποίος είχε φοβερό ανάγκη να ελέγχει και να εποπτεύει από δική του ανασφάλεια για τον κόσμο με τον οποίο συνεργαζόταν, να εποπτεύει το πώς λειτουργεί η ομάδα του και το project, τέλος πάντων. Οπότε ήρθε η πανδημία, σοκ. Με παίρνει τηλέφωνο και μου λέει: «Ρε Ελισάβετ, τι είναι αυτά τα πράγματα, τι είναι το remote, όλο αυτό, πώς και τι». Και άρχισαν να βγαίνουν οι δικές του ανασφάλειες και το συζητούσαμε. Εκ των πραγμάτων όλοι πήγαν σπίτι τους. Εκτός του ότι η ομάδα πετούσε, θα σου πω, από το σπίτι, βγάλαν δηλαδή τη δουλειά συγκλονιστικά εύκολα και γρήγορα, ο ίδιος υπέφερε. Πήγαινε λοιπόν αυτό στο γραφείο. Και του λέει: «Τι κάνεις?» Μου λέει: «Τουλάχιστον να ελέγξω αν τα πράγματα είναι OK, τουλάχιστον να ελέγξω, αν μη τι άλλο, ότι δουλεύουν τα κομπιούτερ τους και ότι δεν θα σταματήσουν να δουλεύουν». Οπότε καταλαβαίνεις ότι αυτό είχε πάει στον άνω πια, όπως αυτό το συζητάς. Είχε μπει στη διαδικασία και έλεγε ότι από το δικό μου το άγχος και το φόβο του να ελέγξω αν τα πράγματα πάνε καλά και ότι ο δικός μου manager θα έρθει και θα μου πει: «Εσύ, Άγγελε, δεν το έκανες καλά». Έκανε αυτό, λίγο, κάθε μέρα, οτιδήποτε για να καλύψει την ανασφάλειά του. Άρα ναι, είναι ανασφάλεια, αν μπορώ να πω μια λέξη. Και η μεγαλύτερη έκπληξη, πιστεύω, για τις εταιρείες που το βλέπουμε, είναι όταν πραγματικά πας και τους παρουσιάσεις το πρόβλημα και τους πεις ότι αυτό είναι το πρόβλημα και ξαφνικά σε κοιστάνε στα μάτια, σαν να τους λες κάτι το οποίο ούτε τους είχε περάσει ποτέ από το μυαλό ότι συνέβαινε. Είχαμε μια τέτοια περίπτωση όπου υπήρξαν δύο πάρα πολύ σημαντικά στελέχη που ζήτησαν αναρωτική άδεια 1 μηνός. Και επειδή η συγκυρία ήταν τέτοια, η ίδια χρονική συγκυρία μας έβαλε σε προβληματισμό και το ψάξαμε, και τότε βγήκε στην επιφάνεια το θέμα. Το θέμα ήταν ότι το στρες είχε ανέβει τόσο πολύ μέσα από μια κουλτούρα micromanagement. Τι πρέπει λοιπόν να προσέχουμε για να μην φτάσουμε εκεί? Τι πιστεύεις εσύ ότι στον ψυχισμό? Κάτσε να το πούμε λίγο διαφορετικά, γιατί εγώ μία έννοια που έχω πάντα και μπαίνω στις εταιρείες και τους το λέω, ότι παιδιά, δουλεύετε πάρα πολύ τα tasks. Οκ, καταλαβαίνω τα νούμερα, αλλά έχετε ξεχάσει ότι υπάρχει ο άνθρωπος από πίσω. Δηλαδή δεν βγάζει τη δουλειά κάποιο κομπιούτερ, τη βγάζει ένας άνθρωπος. Όταν λοιπόν συναισθηματικά αυτός ο άνθρωπος δεν λειτουργεί καλά σε μία ομάδα, κάτι δεν του πάει καλά, δεν τον βλέπεις να είναι και αρκετά δημιουργικός, τον βλέπεις να ψιλοβαριέται, τον βλέπεις να έχει αυτό που λες, το stress ή το burnout. Ωραίοι όλοι αυτοί οι όροι, αλλά τελικά ένα τμήμα προσωπικού ή ένα τμήμα το οποίο ουσιαστικά παρακολουθεί την πορεία μιας ομάδας ή ενός manager ή ενός leader ακόμα, τελικά καταλαβαίνουν την ουσία του προβλήματος, καταλαβαίνουν ότι έχει να κάνει πάρα πολύ με συμπεριφορές. Γιατί μπαίνουν στη διαδικασία και συζητάμε για micromanagement και λες εσύ τώρα, ναι, με ρωτάς τι μπορεί να κάνει η εταιρεία. Ουσιαστικά είναι να ξεκινήσει να παρακολουθεί και να παρατηρεί τους ανθρώπους. Από το χώρο των ευρωεπιστημών, τι μπορούμε να πούμε, να βοηθήσουμε έτσι τον κόσμο που μας κοιτάει? Ποια είναι τα πρώτα σημάδια που βλέπει κάποιος στις συμπεριφορές κόσμου που λέει ότι, ξέρεις, εδώ έχεις μια πρώτη προειδοποίηση. Κάπως πρέπει να μπεις μέσα. Εμένα δηλαδή το δικό μου το παράπονο είναι ότι καλούμαστε πολλές φορές να βρούμε λύσεις όταν το θέμα έχει προχωρήσει τόσο πολύ που θα μπορούσες να το είχες απλοποιήσει αν το είχες πιάσει πιο πριν. Άρα ποια είναι τα πρώτα καμπανάκια που μπορούμε να πούμε στον κόσμο που μας παρακολουθεί, ότι προσέξτε και ενεργήστε αμέσως? Και το πρώτο καμπανάκι είναι μην βάλεις κάποιον να γίνει manager αν δεν έχει ακόμα τα skills ο άνθρωπος. Δηλαδή, μπορεί να ήταν καταπληκτικός αυτό που είπα πριν, doer, να έβγαζε φοβερά τη δουλειά, να ήταν καταπληκτικός πολιτής. Μην τον βάλεις να γίνει manager όμως πωλήσεων, αν δεν έχει εκπαιδευτεί με κάποιες δεξιότητες, γιατί για να γίνεις manager,
ουσιαστικά τι χρειάζεται? Να μπορείς να διαχειριστείς τον ίδιο στον εαυτό, πρώτον, και να μπορείς να διαχειριστείς και τους άλλους ανθρώπους. Δηλαδή, θα έρθω εγώ, αν είσαι εσύ ο manager μου, και θα σου πω: ρε εσύ, Άγγελε, έχω ένα πρόβλημα. Δεν ξέρω γιατί ήρθε ο τάδε πελάτης, μου είπε αυτό, μου είπε εκείνο, μου είπε τ' άλλο. Αλλά θα με δεις να είμαι ταλαιπωρημένη. Μπορείς να με αντιμετωπίζεις, θα γυρίσεις και θα μου πεις: Ελισάβετ, έλα τώρα. Είναι δύσκολος πελάτης, τους ξέρουμε. Οι δύσκολοι πελάτες ή ο πελάτης έχει πάντα δίκιο. Για να σε δω ταλαιπωρημένη, πρέπει να μπορώ να τα κατανοήσω ότι είσαι ταλαιπωρημένη. Και πολλές φορές βλέπουμε ότι ένας manager δεν καταλαβαίνει, δεν κατανοεί ποια είναι η ψυχική κατάσταση κάποιου που έρχεται να του μιλήσει και του ζητάει μεν τη συμβουλή του, αλλά δεν βρίσκει ανταπόκριση και ανταυτού βρίσκει κάποιον ο οποίος του δίνει και άλλες κατευθύνσεις πιο λεπτομερείς που τον μπερδεύουν και τον φέρνουν εκτός εαυτού. Άρα πάλι, Άγγελε, πάμε στα skills, πάμε στις δεξιότητες. Άρα πάλι πάμε στο γεγονός ότι πας να γίνεις manager, αλλά χρειάζεται να έχεις προετοιμαστεί και εκπαιδευτεί κατάλληλα για τις ανάγκες που έχει ο καινούριος σου ο ρόλος πια. Ο ρόλος του manager δεν είναι να κάνει τη δουλειά αυτός. Ο ρόλος του manager είναι να διαχειρίζεται τους άλλους ανθρώπους να κάνουν τη δουλειά για εκείνον. Κάτι τελείως διαφορετικό από αυτό που έκανε. Άρα εκεί που ήταν στην πρώτη γραμμή, τώρα σου λέμε πήγαινε πίσω και παρατήρησε. Αν λοιπόν εγώ ως Ελισάβετ δεν είμαι έτοιμη να το κάνω αυτό, εννοείται ότι βγάζω μια ανασφάλεια και μια έλλειψη εμπιστοσύνη στον εαυτό μου και εννοείται ότι νιώθω και άσχημα. Γιατί φοβάμαι μη με δει ο άλλος ότι δεν κάνω καλά τη δουλειά. Άρα τι λέω? Κάτσε να την κάνω, κάτσε να επιτηρήσω ως ένα βαθμό τον Άγγελο, να δω το έκανε καλά, το έγραψε καλά. Πόσες φορές μας έχουν έρθει με παράπονα και λένε ότι ελέγχει ακόμα και το email που γράφω? Γιατί το ελέγχει το email που γράφει? Γιατί το ελέγχει? Άρα η λύση καμιά φορά σε ένα manager ποια είναι? Να του πούμε ότι ξέρεις τι, τώρα πρέπει να απομακρυνθείς όπως ο Steve Jobs για λίγο καιρό, να καθίσεις να σκεφτείς κάποια πράγματα και μετά έλα να προσπαθήσεις να δεις αν μπορεί να ηγηθεί της ομάδας. Αλλά και αυτό δεν είναι πρακτικό. Κάτσε, δεν μπορεί όχι, μια το επιχείρηση παίρνεις να από δουλέψει θέμα, έτσι. ας το πάρουμε από τη μεριά της εταιρείας. Αρχικά, εκπαίδευσε τον άνθρωπο ο οποίος πάει να γίνει manager. Μην τον πετάς σε έναν καινούριο ρόλο. Εντάξει. Άρα είναι πολύ σημαντικό όσοι έχουν αυτές τις θέσεις που ελέγχουν στο ποιος θα μπει σε ποιο ρόλο. Αν μη τι άλλο, ας τον προετοιμάσουν για αυτό το ρόλο, ώστε να έχουν έναν άνθρωπο ο οποίος και εκπέμπει εμπιστοσύνη και νιώθει εμπιστοσύνη και με τον εαυτό του, για να μπορέσει όλο αυτό να είναι και παράδειγμα προς μίμηση. Δηλαδή, να μπορεί να είναι ο παρατηρητής ο σωστός, ο οποίος θα βοηθήσει και τον άλλο να κάνει καλά τη δουλειά. Και σε αυτό που λες εσύ θα προσθέσω ότι πρέπει να ενθαρρύνουμε μια κουλτούρα διαλόγου. Μια κουλτούρα όπου οι υφιστάμενοι, τα μέλη μιας ομάδας, πρέπει να ενθαρρύνονται, να μιλάνε ανοιχτά για το τι αντιμετωπίζουν και να τους ενθαρρύνουμε να μιλάνε στον εκάστοτε manager ή supervisor και να του λένε τι είναι αυτό που τους κρατάει πίσω στην εργασία, τι είναι αυτό που δεν τους βοηθάει να είναι creative, τι είναι αυτό που δεν τους βοηθάει να είναι παραγωγικοί και όλα αυτά. Πού να τα πούνε, ένα λεπτό. Πού να τα πούνε αυτά? Να τα πούνε στο τμήμα του HR, να τα πούνε στον manager, πού να τα πούνε όλα αυτά? Γιατί αν έχεις πες ότι εγώ είμαι ο micromanager, okay, και έρχεσαι εσύ και μου λες, ρε εσύ Ελισάβετ, δεν μπορώ να την κάνω τη δουλειά όπως θέλω. Ή μάλλον, όχι, ας το πάρω αλλιώς. Πες ότι έρχομαι να σου δώσω ένα feedback για το πώς αισθάνομαι. Και είσαι micromanager, okay, και δεν το ξέρεις ότι είσαι micromanager. Και σου λέω, Άγγελε, θα ήθελα να κάνω και κάτι παραπάνω, γιατί έχω αρχίσει και κουράζομαι με αυτό που κάνω. Ή, Άγγελε, δεν ξέρω πώς να σου το πω, αλλά δώσε μου ένα project να το τρέξω μόνος μου. Προφανώς. Τι θα κάνεις, δηλαδή? Προφανώς όλα αυτά πρέπει να ξεκινάνε από το HR, αλλά καμιά φορά. Όχι, πες ότι στο λέω εγώ. Πες ότι έρχομαι εγώ και σου κάνω αυτό. Εσύ, αν είσαι micromanager, μπορείς να μου απαντήσεις, τι θα μου πεις? Η απάντηση είναι ότι αν είμαι micromanager. Δεν είσαι και δεν μπορείς να μου πεις. Αν είμαι micromanager και δεν το γνωρίζω, τότε η πρώτη μου αντίδραση θα είναι να αρνηθώ τα πάντα. Και η πρώτη αντίδραση είναι να κλειστώ ακόμα παραπάνω στον εαυτό μου. Ξέρεις γιατί το λέω αυτό? Γιατί αν εγώ έρθω σε Ελισάβετ και σου πω αυτό, αμέσως μπαίνω στη διαδικασία, αυτό με την άρνηση τη δική σου, απέσως μου πετάς στο μπαλάκι ότι είμαι το θύμα. Ότι είμαι προβληματική, έχω θέμα. Δηλαδή δεν μπορώ να κάνω καλά τη δουλειά μου. Εκεί πρέπει να οργανώνεται μια ομάδα και να πηγαίνει στον manager ως ομάδα. Να μην πηγαίνει δηλαδή ως άτομα στον manager, να πηγαίνει μια ομάδα που κάνει report σε έναν manager και να συνεννοούνται από πριν και να λένε ότι αντιμετωπίζουμε αυτό το θέμα και ήρθαμε να το συζητήσουμε. Okay, οπότε άρα εκεί δεν γίνεται one-on-one, πάμε ως ομάδα, αλλά όχι είμαστε απειλητικά. Πάμε ως ομάδα που προσπαθούμε να βρούμε λύσεις, βρίσκουμε ένα θέμα που μας απασχολεί, ένα συγκεκριμένο και το ξεκινάμε από εκεί και λέμε ότι θα θέλαμε να μας αφήσεις να το κινήσουμε εμείς με αυτόν τον τρόπο. Δηλαδή το αναφέρουμε το θέμα,
δίνουμε σε έναν micromanager τα βήματα τα οποία θα ακολουθήσουμε για να τον αφήσουμε να είναι κοινωνός και αυτό στην προσπάθειά μας, αλλά προσπαθούμε σε πρώτη φάση να περάσουμε και την άποψη στον micromanager ότι η ομάδα είναι συγκροτημένη, το έχει οργανώσει και άσε μας να το πάμε παρακάτω. Οπότε όχι άτομο προς άτομο, αλλά ομάδα προς το άτομο. Άρα επειδή εμένα με ενδιαφέρει λίγο να βγάλουμε κάτι σαν υλικό για να μπορούν να καταλάβουν όλοι και να ταυτιστούν εκεί μεταξύ μας, γιατί το ζούμε καθημερινά αυτό που γίνεται, να έχουμε ένα πυλώνα που έχει να κάνει με το τι κάνει η εταιρεία και η κουλτούρα και ένα άλλο πυλώνα με το τι κάνει η ομάδα των ατόμων που βασανίζονται από έναν micromanager και θα πιάσουμε και το micromanager μετά τι μπορεί να κάνει ο ίδιος στο να αντιληφθεί ως ένα βαθμό. Αλλά εσύ τώρα λοιπόν ξεκίνησες και λες ότι η ομάδα πρέπει να πάει οργανωμένη. Πάρα πολύ ωραία. Άρα πάμε να δώσει ένα feedback στον άνθρωπο αυτό σε ό,τι αφορά τι νιώθουμε ρε παιδί μου μέσα στην ομάδα ή τέλος πάντων τι θα θέλαμε να κάνουμε. Άρα με το να έρθω εγώ ως ομάδα σε σένα που είσαι ο micromanager, ουσιαστικά τι λέω, σου δίνω μία λίστα από πράγματα τα οποία, ένα feedback ζωντανό, όχι κακό feedback, με την έννοια τι ζω, τι θέλω να αλλάξω. Και προτείνω να ανοίξουμε καινούριους τρόπους επικοινωνίας, καινούριους τρόπους συνεργασίας. Okay. Ιδανικά η κουλτούρα μιας εταιρείας πρέπει να είναι αυτή η οποία προβάλλει το πιο cooperative, αλλά παραδείγματος χάρη, αν έχεις έναν super general manager όπως είναι ο Elon Musk, εκεί δεν μπορείς να... Θα έρθω εγώ να σου πω, κύριε... Αλλά εκεί λοιπόν όμως, επειδή δεν μπορείς ο Elon Musk που απολύει ή προσλαμβάνει πολλές φορές από το Twitter, εκεί δεν μπορείς εύκολα να δουλέψεις την κουλτούρα από πάνω. Εκεί λοιπόν ερχόμαστε εμείς και λέμε ότι δουλέψτε τουλάχιστον, ξεκινήστε πρώτα από την ομαδική κουλτούρα και μεγαλώστε τον κύκλο επιρροής ξεκινώντας από μια ομάδα. Ενεργοποιείς την ομάδα πρώτα. Ενεργοποιείς την ομάδα. Άρα ένα βασικό είναι να ενεργοποιηθεί η ομάδα και μετά από την ομάδα πολλές φορές δυστυχώς ενεργοποιείται και η κουλτούρα και η εταιρεία γιατί βλέπει το πρόβλημα από μέσα τελικά που βγαίνει σαν ανάγκη. Άρα η ομάδα πάει, έρχεται στον micromanager και του λέει κοίτα να δεις 1, 2, 3 πράγματα δεν γίνονται. Τι άλλο μπορεί να κάνει? Από εκεί και πέρα αυτό που μπορεί να κάνει είναι να προσπαθήσει να προσαρμοστεί. Δηλαδή να το πάει βήμα-βήμα. Να πεις ότι δεν μπορώ να κερδίσω όλο το σύνολο που θέλω από αυτόν τον micromanager, αλλά μπορώ να εστιάσω σε 1-2 θέματα που για μένα είναι πιο σημαντικά και να δουλέψω αυτά πρώτα με τον micromanager μου και να δω αν μπορώ να το πάω βήμα-βήμα μετά και να έρθουμε λίγο πιο κοντά. Ο micromanager δεν θα γίνει ποτέ ο super participative manager, ότι παιδιά ελάτε να αποφασίσουμε τα πάντα από κοινού, αλλά μπορούμε να τον μετακινήσουμε λίγο έτσι ώστε να μας δώσει το χώρο να εργαστούμε εμείς. Αυτή είναι η εμπειρία. Ουσιαστικά ξέρεις τι γίνεται τώρα, επειδή το ζούμε και καθημερινά. Το micromanagement γενικά όσοι μας ακούνε, αυτό που βιώνεις, γιατί μπορεί να μην καταλαβαίνεις τι σου συμβαίνει, αυτό που βιώνεις είναι τρελό στρες, φοβερό στρες. Και εκνευρισμό και θυμό μερικές φορές και λες ρε παιδί μου, τι γίνεται εκεί με τόσο έντονο στην καθημερινότητά μου, ή μάλλον φτάνεις και σε ένα σημείο μετά που αρχίζεις και βαριέσαι. Και λες, τι βαριέμαι τόσο πολύ στην καθημερινότητά μου. Είναι γιατί κάποιος έρχεται και επεμβαίνει, εποπτεύει, διορθώνει, αλλάζει και σου αλλάζει λίγο την αίσθηση της δημιουργικότητας, ρε παιδί, και αυτή την ανάγκη να κάνεις. Και πολλές φορές σου αλλοιώνει και την προσωπικότητά σου. Τελείως. Και δεν το καταλαβαίνεις και αυτό. Όπως καμιά φορά ο micromanager δεν καταλαβαίνει ότι είναι micromanager, μια επιχείρηση δεν καταλαβαίνει ότι έχει micromanagers μέσα της. Αντίστοιχα και τα στελέχη, οι υπάλληλοι μιας εταιρείας πολλές φορές δεν καταλαβαίνουν ότι γίνονται micromanaged, προσπαθούν να ανταποκριθούν στα εμπόδια. Θα είναι καλά τα politics. Τα politics ακριβώς. Ως του σημείου που φτάνουν και αντιλαμβάνονται ότι έχει αλλοιωθεί η προσωπικότητά τους, αυτό το βλέπουν είτε από το πώς συναλλάσσονται με τους συναδέλφους τους, είτε το φέρουν στην προσωπική τους ζωή και δεν αντιλαμβάνονται γιατί η προσωπική τους ζωή αλλάζει. Και συνήθως αυτό είναι το τελικό στάδιο πριν γίνει η μεγάλη έκρηξη, που πολλές φορές από τέτοιου είδους εκρήξεις σε μια ομάδα βγαίνουν και θετικά αποτελέσματα, ή που κάποιες φορές πρέπει να αντιληφθεί ότι ίσως η κουλτούρα της εταιρείας, ίσως η κουλτούρα της ομάδας δεν είναι κατάλληλη για εκείνον ή για εκείνη, οπότε ίσως υπάρχει το plan B που πολλές φορές είναι πάμε να βρούμε λοιπόν τη δική μας λύση σε ένα άλλο περιβάλλον.
Εννοείται, γιατί κάποια στιγμή, δεν μπορεί να του αλλάξει όλου και δεν αλλάζουν οι άλλοι. Μην κοροϊδευόμαστε, αν δεν μπορεί να προσαρμοστεί. Αν η κουλτούρα τη εταιρεία έρχεται και χτυπάει και σου λέει, όχι, εσύ έχει πρόβλημα. Αν αρχίσει και βλέπει μια φθορά στην καθημερινότητά σου, στην ψυχική σου ηρεμία, στον τρόπο με τον οποίο εργάζεσαι, στον τρόπο με τον οποίο δημιουργεί και βγάζει υλικό καινούριο. Γιατί και η δημιουργικότητα είναι τεράστιο κομμάτι, αν στο κόψουν. Δεν έχει μια αυτονομία. Και στο σπίτι τα πράγματα δεν πάνε καλά και βλέπεις να καταραίει σε όλα τα επίπεδα, ναι, κάποια στιγμή πρέπει να αποφασίσεις και να πάρεις και να αναλάβεις τέλος πάντων τις ευθύνες των καταστάσεων. Να πεις αποχωρώ. Ή, χωρίς να είναι εύκολο, το μην κοροϊδευόμαστε σε μια καθημερινότητα που έχεις ανάγκη από τη θέση και τη δουλειά. Εγώ θέλω να πω λίγο, επειδή πολλές φορές μου λένε, τι νευροεπιστήμες. Οι νευροεπιστήμες ουσιαστικά δεν είναι ότι κάθεσαι και αναλύεις τον εγκέφαλο κάθε 3 και λίγο. Δίνω την ερμηνεία πολλές φορές το τι σου συμβαίνει. Δηλαδή, αυτό που είπα για το στρες είναι νευροεπιστήμες. Άσχετο ότι εγώ εκείνη την ώρα μπορώ να σου πω ακόμα και με διάφορα εργαλεία ζωντανά πραγματικά πώς ο εγκέφαλός σου απαντάει σε όλο αυτό το στρες και την ένταση. Οι νευροεπιστήμες ουσιαστικά λοιπόν στο micromanagement, επειδή ρώτησες και στην αρχή, και δεν ξέρω αν απάντησα και απόλυτα, έχουμε ένα σημείο, παιδί μου, όλοι που λέγεται αμυγδαλή, που μπορεί να το έχουν ακούσει κάποιοι. Έχετε ακούσει για την μπορεί να έχεις ακούσει για την αμυγδαλή, εσύ τα ακούς μάλλον, γιατί τα ζεις καθημερινά. Συνεργαζόμαστε. Την ντοπαμίνη, όλα αυτά τα ωραία τέλος πάντων. Είναι ουσίες τέλος πάντων στον εγκέφαλο και αυτές καλώς ή κακώς ρυθμίζουν τη συμπεριφορά σου. Όταν λοιπόν εγώ θα είμαι στρεσαρισμένος, όταν εσύ θα με εκνευρίσεις επίσημα, γιατί θα με εποπτεύεις κάθε 3 και λίγο, ασυνείδητα μπαίνω στη διαδικασία και κάνω φοβερή ενεργοποίηση της αμυγδαλής που έχει να κάνει με το στρες, με το fight or flight, αυτό που λέμε, τη φυγή, την πάλη. Παλεύω με το είναι μου. Πώς να αντιμετωπίζω αυτήν την κατάσταση την οποία βιώνω καθημερινά. Και έχω έναν άγγελο, ο οποίος λέω, θα κατέβει τώρα από πάνω από το γραφείο και θα κοιτάξει το email μου. Αυτό είναι στρες. Αυτό επίσης τι κάνει? Πέραν αυτού, επίσημα, όταν εγώ θα στρεσαριστώ, κάτσε να το πω όλο γιατί μ' αρέσει να ξέρει ο κόσμος, γιατί όταν ξέρεις τι γίνεται στο σώμα σου και στον εγκέφαλό σου, και επειδή το έχω δει οπτικά πώς αλλάζει τον κόσμο όταν το δει, είναι φοβερό, μπροστά σε μια οθόνη ο εγκέφαλός του πώς αντιδράει και δεν το πιστεύει, γι' αυτό είναι ενδιαφέρον, πιστεύω, να το ακούσει ο κόσμος. Έρχεται λοιπόν μετά το στρες και τι κάνει? Εδώ στο μέτωπο που λέμε το προμετωπιό λοβό, ουσιαστικά αυτός είναι τις σκέψεις. Οι αποφάσεις όλα, χοντρικά, για να το πω λίγο πιο απλοϊκά, ο άνθρωπος από εκεί ξεκινάει και αρχίζει και παράγει υλικό. Αν είσαι στρεσαρισμένος όμως είναι τέλος, δεν λειτουργεί αυτό το σημείο, δεν υπάρχει. Οπότε όταν εσύ έχεις κάνει μόνο με το ότι κατέβηκες στα σκαλιά από τον πάνω όροφο και σε ακούω και ανοίγεις την πόρτα και έρχεσαι για να δεις το email μου, έχεις κάνει σε χρόνο 0 αυτή τη διαδικασία στρες, ντοπαμίνη, τίποτε, prefrontal cortex, δηλαδή ο συλλογός δεν δουλεύει, και επίσης και η ωραία αυτή η ντοπαμίνη που την ακούω πια και γίνει λίγο pop, έτσι, αυτή τη ουσία. Η ντοπαμίνη ουσιαστικά τι είναι? Είναι το reward, είναι επιβράβευση. Αν εγώ κάνω κάτι, θα χαρώ. Είναι πολύ εσωτερικά όλα αυτά που γίνουν. Θα χαρώ. Αν εσύ όμως μου πάρεις και τη χαρά ακόμα το ότι έφυγε ένα email και μου γράφει μετά ο άλλος, μπράβο Ελισάβετ, ευχαριστούμε πάρα πολύ και τι ωραίο που το διεκπεραίωσες το όλο θέμα, αλλά δεν το έχω κάνει εγώ, αλλά μου έχεις γράψει εσύ βήμα-βήμα, Ελισάβετ, step 1, step 2, step 3, τι θα γράψεις? Τι reward να πάρω εγώ από αυτό? Θα πω, εντάξει, ωραία, reward. Ούτε ντοπαμίνη λοιπόν, ούτε τίποτα. Άρα όλα αυτά έρχονται και γίνονται ένα. Κτίζεις και φτάνεις στο δεδομένο ή της θλίψης, που είσαι απογοητευτεί πλήρως από τη δουλειά που κάνεις, ή του burnout. Γιατί κάπως πρέπει να το αντιμετωπίσεις αυτό το πράγμα στην καθημερινότητά σου. Ή θα στρεσαριστείς, θα πάθεις. Άρα είναι αυτό που λέμε, it's all in the brain, αλλά what's in the brain? In the brain τελικά είναι... είμαστε μια συνεχής χημική ένωση και δεν το καταλαβαίνουμε ότι είμαστε έτσι, και άρα αν προσπαθήσουμε να ρυθμίσουμε μέσω των συναισθημάτων τον τρόπο που λειτουργούμε τον εγκέφαλο, σε έχω δει πώς το λειτουργείς αυτό, μπορούμε τελικά να έχουμε πολύ πρακτικά αποτελέσματα, από το οποίο να βοηθηθούμε εμείς πρωτίστως ως micromanagers, αλλά να βοηθήσουμε και την υπόλοιπη ομάδα και να μην χαλάμε τη συνοχή μιας ομάδας. Γενικά μην κοροϊδευόμαστε, το βιώνουμε. Σε κανέναν δεν αρέσει να έρθει και να του πεις δεν το πας καλά. Είναι δεδομένο. Πόσο άλλο σε έναν άνθρωπο ο οποίος έχει λάβει καινούρια ρόλο, καινούρια θέση ως manager, που ασυνείδητα, να του πάλι, με τις νευροεπιστήμες, θεωρείς ότι ως
manager πια, έχεις μια εξουσία ή τέλος πάντων έγινες γιατί είσαι super καλός. Έτσι δεν πάει? Δεν θα σου δώσει τη θέση η εταιρεία γιατί είσαι καλός. Άρα εκ των πραγμάτων μπαίνει σε μια υποσυνείδητη κατάσταση, ασυνείδητη μάλλον, ότι το έχω. Είμαι πάρα πολύ καλός. Μέχρι εκεί που φτάνεις που δεν το έχεις όμως. Γιατί πολλές φορές ο κόσμος φτάνει σε ένα σημείο που απλά δεν το έχει αν δεν το προσπαθήσει πλέον. Ναι, εκεί έρχονται λοιπόν η εκπαίδευση. Γιατί λέμε ότι αλλά θέλει μια αυτογνωσία. Όταν λοιπόν συζητάμε νευροεπιστήμες, και δεν θέλω να μπούμε λίγο το ότι κάθεσαι και ελέγχεις τον εγκέφαλο του άλλου. Όχι, είναι τόσο φυσιολογικές οι ερμηνείες που έρχονται και σου δίνουν απάντηση στα ερωτήματά σου γιατί μου συμβαίνει αυτό. Αν λοιπόν εσύ ως micromanager που δεν το ξέρεις ότι είσαι, αλλά είσαι manager, εκπαιδευτής, αρχίζεις και κάνεις ανάπτυξη του δικού σου του εαυτού, αντιμετωπίζεις τον εαυτό σου ότι δεν είσαι ο Θεός που ήρθες ξαφνικά στο ρόλο, αλλά είσαι ανοιχτός στην επικοινωνία, όπως είπαμε αυτό, να έρθει η ομάδα σου και να σου μιλήσει και να σου πει κάτσε, θέλουμε λίγο διαφορετικά. Αλλά τώρα μεταξύ μας δεν θα έρθει ποτέ κάποιος από την ομάδα να σου πει θέλω να μιλάμε πιο ανοιχτά, θέλω να μας δώσεις αυτονομία, θέλω. Δεν θα στο πούνε. Είσαι εσύ ως micromanager. Αν είσαι λοιπόν να πεις, περίμενα να πεις, παιδιά, πού δεν το κάνω καλά, πού εγώ μπορώ να βοηθήσω. Εγώ πάρα πολλές φορές το λέω αυτό. Κάντε εσείς την ερώτηση στην ομάδα. Αν δεν την κάνεις, δεν θα τολμήσει ο άλλος να σου πει κάτι. Η αλήθεια είναι ότι εδώ θα διαφωνήσω λίγο με την έννοια ότι πρέπει και οι ομάδες να μαθαίνουν να πιέζουν. Γιατί χωρίς να πιέζεις καταστάσεις, πολλές φορές δεν προχωράνε τα εγχειρήματα. Ναι, αν υπάρχει νοοτροπία. Κάτσε, αν υπάρχει και η κουλτούρα στην εταιρεία που είναι αυτό του λίγο, έχουμε το safety να μιλάμε. Γιατί αν εγώ μιλήσω, που το έχουμε δει πολλές φορές και νομίζω το έχουμε βιώσει και εμείς στη ζωή μας, αν μιλήσεις, έχεις να αντιμετωπίσεις μια περίεργη αντίδραση αυτών άλλων. Γι' αυτό είπα πριν ότι μιλάμε, αλλά μιλάμε σταδιακά. Δηλαδή, όταν μας απασχολεί ένα θέμα όπως είναι ο micromanager, δεν πάμε να επιτεθούμε πάνω σε όλα τα επίπεδα. Βρίσκουμε κάποια προσέγγιση, βρίσκουμε κάποιο θέμα που μας απασχολεί, ένα project που εκείνη τη στιγμή καλούμαστε να λύσουμε και ορμόμενοι από αυτό, ξεκινώντας από εκεί, προσπαθούμε με μικρά βήματα να περάσουμε το μήνυμα. Ποτέ δεν συζητούμε ολομέτωπη επίθεση. Αυτό δεν βοηθάει. Άρα συζητάμε για ένα πολύ ωραίο θέμα να το κάνουμε αυτό, για feedback. Το feedback, η επικοινωνία, δηλαδή το γραφείο προσωπικού, το HR γενικά μπορεί να μην μπορεί να αλλάξει την κουλτούρα μιας εταιρείας, αλλά αυτό που μπορεί να περάσει στον κόσμο είναι την κουλτούρα της επικοινωνίας. Ότι ακόμα και αν δεν αλλάζουν τα πάντα, μπορούμε να επικοινωνούμε λίγο-λίγο τα θέματα που μας απασχολούν και να ρίχνουμε σπόρους που μετά καλλιεργώντας τους μπορούμε σιγά σιγά, ακούγονται όλα αυτά πολύ θεωρητικά και ρομαντικά, αλλά στην πράξη δουλεύουν. Θέλει στρατηγική. Και δουλεύουν. Η ανοιχτή επικοινωνία, το να φέρουμε στην επιφάνεια τα πράγματα και να δουλεύουμε σαν ομάδα, όχι απέναντι στον micromanager, αλλά με τον micromanager, βοηθάει στο πολλές φορές να βρεθεί μια χρυσή τομή. Πάντως, για να το ξεκαθαρίσω λιγάκι, γιατί πολλοί μου λένε ότι ο micromanager είναι ένα άνθρωπος ο οποίος τελικά έχει προβλήματα. Δεν έχει προβλήματα. Είναι ένας πολύ καλός επαγγελματίας, ο οποίος δεν έχει ξεκαθαρίσει μέσα του τον ακριβή ρόλο. Δηλαδή, το description του ρόλου του τελικά δεν τον έχει αφουγκραστεί, με αποτέλεσμα να μην καταλαβαίνει ότι έχει πάει σε ένα άλλο level, σε ένα άλλο επίπεδο διαχείρισης ανθρώπων και όχι διαχείρισης day-to-day καταστάσεων. Και πολλές φορές είναι ένας entrepreneur ο οποίος έχει ξεκινήσει κάτι, το έχει πετύχει, πάει καλά το εγχείρημα αυτό, απλώς χρειάζεται κάποιον να του υπενθυμίσει ότι για να το προχωρήσεις ακόμα παραπάνω πρέπει να φέρεις και άλλους ανθρώπινους πόρους στην εξίσωση και σε αυτούς τους πόρους να τους δώσεις το ίδιο entrepreneurial πνεύμα που είχες ξεκινώντας εσύ, να το δώσεις από κάτω, ώστε να σου δώσουν την υποδομή, να σε ελευθερώσουν για να μπορέσεις να πας το δικό σου εγχείρημα παραπέρα, βοηθώντας όμως και την ομάδα να μεγαλώσει μέσα από αυτό το εγχείρημα. Αυτό που λες όμως τελικά, ότι ακόμα και αν έχεις ξεκινήσει μόνος σου μια δουλειά και τελικά δεν ξέρεις να αναθέτεις ή έχεις αυτό το φόβο ότι κανένας δεν ξέρει να κάνει καλά τη δουλειά όπως την κάνω εγώ, δεν αναπτύσσεσαι. Ουσιαστικά λοιπόν έχει να κάνει με το γεγονός ότι δεν συνειδητοποιεί ένας άνθρωπος ότι μόνος του, μόνοι μας, ούτε εσύ ούτε εγώ μπορούμε να κάνουμε τα πάντα μόνοι μας. Δεν εξελίσσεσαι, δεν αναπτύσσεσαι, δεν μεγαλώνει. Άρα είναι αυτό το λεγόμενο το delegation, που είναι πάρα πολύ ωραία λέξη αυτή, στα ελληνικά, του να
μοιράζεσαι υλικό, έχει να κάνει πάρα πολύ με την εμπιστοσύνη. Είναι αυτό, για να το κλείσουμε λίγο, το ότι ο micromanager δεν σημαίνει ότι είναι κακός manager. Είναι ένας άνθρωπος ο οποίος είναι άνθρωπος, με συναισθήματα, βούτυξε, τον πετάξανε στα βαθιά νερά, κατ' εμέ, ευθύνεται και ο οργανισμός, τον πετάει μέσα σε βαθιά νερά, χωρίς να γνωρίζει το αντικείμενο πάρα πολλές φορές ή τέλος πάντων τι πρέπει να κάνει. Αλλά πολλές φορές και οι ανάγκες και οι περιστάσεις και το περιβάλλον αλλάζει. Και μπορεί και εμείς ήδη. Δεν προσαρμόζεται λοιπόν. Δεν ξαναπροσαρμοστεί, χωρίς να έχει και τις γνώσεις και τις δεξιότητες. Θέλει κάποιον να του υπενθυμίσει ότι ξέρεις τι, κάποια θέματα έχουν αλλάξει γύρω σου, ίσως δεν το έχεις συνειδητοποιήσει. Έλα να τα συζητήσουμε, να τα δούμε, για να τα αντιληφθεί και ένας micromanager. Γιατί πάντα υπάρχει και η πεποίθηση ότι ένας micromanager διακατέχεται από κακά συναισθήματα ή αρνητικά. Δεν είναι απαραίτητα. Μπορεί να μπαίνει σε αυτό το κύκλο χωρίς να το καταλαβαίνει και χωρίς να έχει πρόθεση. Οπότε μην ξεκινάμε πάντα με μια αρνητική διάθεση να κατακρίνουμε κάποιον. Γι' αυτό και η επικοινωνία βοηθάει, γιατί υπάρχουν και πολλές περιπτώσεις που συζητάμε με κόσμο και το βλέπουμε, που δεν είναι καθόλου αμυντική όταν τους το θέσεις το θέμα αυτό και σου λέει ναι, έλα να το συζητήσουμε, δεν είναι, αυτό θέλω να βγει. Δεν είναι αυτό που μπορεί να δούμε κάποιες άλλες φορές που το αντιμετωπίζουμε δύσκολες προσωπικότητες. Είναι άνθρωποι οι οποίοι πολλές φορές δεν έχουν την αυτογνωσία. Δεν έχουν παρατηρήσει τον εαυτό τους στην καθημερινότητα και στο τρέξιμο και στο άγχος της ευθύνης του καινούριου ρόλου. Δεν έχουν καν διαπιστώσει ότι κάνουν αυτό το πράγμα. Οπότε πολλές φορές με αυτούς τους ανθρώπους που μιλάμε ξαφνιάζονται και σου λέει εγώ, και νιώθουν και άσχημα γιατί θέλουν πραγματικά να αναπτύσσουν, γιατί είναι άτομα τα οποία υπήρξαν στην ομάδα και έχουν και καλές σχέσεις με την ομάδα μέσα. Αλλά ή την πολυτέλεια του χρόνου του να κοιτάξουν το ταβάνι. Ναι. Και να δούνε και να αναλογιστούν πού προχωράει ο κόσμος γύρω τους, πού προχωράει η ομάδα τους και πώς μπορούν εκείνοι να συνεχίσουν να είναι χρήσιμοι και στην ομάδα τους, αλλά και στον εαυτό τους. Ωραία, άρα για να το κλείσουμε, για να βοηθήσουμε λιγάκι όσο μπορείς να πεις για αυτό το θέμα τώρα μεταξύ μας μέσα σε ένα μισάωρο, αλλά ό,τι και να λέμε πάλι καταλήγουμε στην επικοινωνία, που είναι λιγάκι και το δικό μας το μότο, γιατί έχουμε την επικοινωνία και τον άνθρωπο, δηλαδή και αυτό το brain model πάνω στο οποίο δουλεύουμε και έχουμε δημιουργήσει πάρα πολύ έτσι η self-balance πάνω σε αυτό το μότο δουλεύει. Το brain model είναι το brain που έχει να κάνει με το balance, δηλαδή το να είσαι ισορροπημένος. Το R που έχει να κάνει με το resilience, δηλαδή να έχεις ανθεκτικότητα. Το A είναι authentic, να είσαι αυθεντικός. I, influential, δηλαδή να μπορείς να μεταδίδεις και η επιρροή σου να είναι τέτοια, προς το θετικό βέβαια πρόσημο εννοείται. Και το N, nurturing, δηλαδή να φροντίζεις, να έχεις η ενσυναίσθηση και όλο αυτό το compassion που είναι σημαντικό να νιώθεις για την ομάδα σου, τον παλμό της ομάδας σου. Αν αυτά τα στοιχεία τα γνωρίζεις, τα κατέχεις, τα αφουγκράζεσαι και τα παρατηρείς στον εαυτό σου πρωτίστως, και μπορείς να βρεις μια ισορροπία σε όλα αυτά, σίγουρα με πάνω κάτω και δυσκολίες καθημερινές, είσαι έτοιμος να τα δεις και να τα παρατηρήσεις και στον άλλον με τον οποίο συνεργάζεσαι, στην ομάδα σου. Και εκεί έρχεται η λύση των θεμάτων. Και να τα επικοινωνήσεις με ένα self-confidence. Ναι. Ότι έχω εμπιστοσύνη στον εαυτό μου και στις ικανότητες μου. Και τι σημαίνει λοιπόν με την ευρωεπιστήμη self-confidence? Πώς βγαίνει η εμπιστοσύνη? Σίγουρα θα μας πεις για κάποιο χημικό συστατικό μας. Για πες το λοιπόν. Δεν μπορώ. Θα το πω, είναι η οκιτοκίνη. Η οκιτοκίνη, η οποία τι μας κάνει? Η οκιτοκίνη ουσιαστικά, χωρίς να το καταλάβεις, και μόνο που θα είσαι χαρούμενος και θα χαμογελάς, γιατί και τώρα εσύ οκιτοκίνη νομίζω ότι μεταδίδεις, δηλαδή αυτό που μεταδίδουμε. Μια θετική διάθεση. Ναι, δηλαδή αν νιώθω ότι είσαι καλά εσύ, μου το βγάζεις. Οπότε και εγώ χαλαρώνω. Εννοείται ούτε αμυγδαλή, ούτε άγχος, ούτε στρες, ούτε fight or flight response. Εννοείται ότι είμαι ήρεμος, είμαι χαλαρός, και όταν είσαι χαλαρός, τι κάνεις σε μια ομάδα? Δημιουργείς. Δεν είναι τυχαίο λοιπόν ότι στο Silicon Valley για να ηρεμήσουν τους απομακρύνουν από τους managers και τους λένε πάτε στα βουνά και στα λαγκάδια, περπατήστε για να έρθει η έμπνευση και να δημιουργήσετε. Άρα έρχομαι εγώ τώρα να σε ελέγξω σε κάτι που έχεις κάνει και θέλω λιγάκι να το πάρω λίγο πιο κοντά, να γίνω micromanager. Εκείνη τη στιγμή, ακαρίως, πώς μπορείς να μου βγάλεις οκιτοκίνη? Για πες μου 1-2 tips που μπορούμε να κάνουμε για να πούμε εκείνη τη στιγμή να κάνω εμένα τον micromanager που έχω έρθει στο γραφείο σου ή σου έχω γράψει ένα email, σε ένα team σου μιλώ. Πώς μπορείς να μου βάλεις ένα πολύ φιλικό φρένο σε αυτό που κάνω? Δεν θα το καταλάβω ότι μου το βάζεις, αλλά μου βγάζεις ένα συναίσθημα τέτοιο που με κάνεις λιγάκι
να αναλογιστώ ότι ίσως πρέπει να πάω ένα βήμα πίσω, να σταματήσω και λιγάκι να αφουγκραστώ. Ωραία, επειδή είναι καλό να κρατάμε και τα προσχήματα για να μην έρθω για να σου πω, Άγγελε, νομίζω είσαι micromanager και μου τα κάνεις λίγο, με έχεις εκνευρίσει πολύ. Τι θα σου πω, ότι ξέρεις κάτι, θα σου πω, Άγγελε, έλα λίγο να δεις πώς το έχω σχεδιάσει και πώς το έχω φτιάξει. Έλα να το δούμε λίγο μαζί, γιατί είναι σημαντικό και για μένα να το συζητήσουμε, για να δω ακριβώς τον τρόπο με τον οποίο θέλεις να το λειτουργήσω, ώστε να μπω λίγο και στην οτροπία σου για να μην σε ταλαιπωρώ άλλες φορές με ερωτήσεις πάνω σε θέματα στο πώς να γράψω αυτό το email, τέλος πάντων. Οπότε αμέσως μου έχεις βγάλει την οκητοκίνη. Δηλαδή, μου έχεις κάνει να σε εμπιστευτώ, γιατί με κατάλαβες. Δεν μου έχεις πει ότι είμαι ανασφαλής, αλλά με κατάλαβες ότι είμαι ανασφαλής. Οπότε σε εμπιστεύτηκα γιατί με διάβασες. Το πιο σημαντικό πράγμα είναι να διαβάζω ένας τον άλλον. Αθόρυβα σε διάβασα και σου είπα αυτό που ήθελες. Έρχομαι λοιπόν, σου λέω, Άγγελε, μου κάνεις μια χάρη, ρίχνεις μια ματιά στο email. Αλλά έχω κάνει εγώ την κίνηση και χωρίς να το καταλάβεις, εγώ θα την έχω την έκρηση της ντοπαμίνης μετά, γιατί θα χαρώ, γιατί εγώ το έγραψα. Εσύ απλά το είδες και το έκανες ένα double check. Δεν είναι και κακό μερικές φορές αυτό. Αλλά ή μετά θα σου πω, Άγγελε, θέλω ένα meeting. Θέλω να τα πούμε λιγάκι για να τα βάλουμε τα πράγματα και να μου πεις πώς θέλεις να κινηθούμε. Στη σωστή τους διάσταση. Αυτό. Οπότε θέλει μερικές έτσι στρατηγικές. Νομίζω θα επανέλθουμε και με άλλα podcast που θα έχουμε στη συνέχεια, με ωραία θέματα έτσι συγκεκριμένα για την καθημερινότητα. Μη βγει όμως ότι είναι θύμα όποιος είναι στην ομάδα ενός micromanager. Εγώ θα πω ότι έχεις να πάρεις πολλά από έναν micromanager, αρκεί να μπορείς να ελέγξεις και τον εαυτό σου και τον τρόπο με τον οποίο και εκείνος ουσιαστικά προσπαθεί να διαχειριστεί μια νέα κατάσταση. Άρα πρέπει να χρησιμοποιήσουμε και τον εγκέφαλο. Άρα it's in the brain, αλλά use your brain, γιατί υπάρχουν καταστάσεις που μπορούμε να διαχειριστούμε εκείνη τη στιγμή με μια απλή επικοινωνιακή τακτική που να μας φέρει αποτελέσματα που πολλές φορές προσπάθειες εβδομάδων να μην μπορέσουν να το κάνουν. Ο καθένας το δικό του brain model. Αυτό που είπαμε και πριν, αλλά με στρατηγική, με παρατήρηση και με ανταλλαγή και συναισθημάτων και ειλικρίνειας, νομίζω ότι βγαίνουν. Όλη η επικοινωνία δεν είναι στο κάτω-κάτω. Οπότε. Άρα βρείτε και εσείς το δικό σας brain model. Ελπίζουμε λιγάκι να σας βοηθήσαμε με αυτή την ανταλλαγή απόψεων σήμερα. Όμορφο να συζητάμε, γιατί πάντα από μια συζήτηση και εμείς ως ένα βαθμό κάτι κάνουμε σε αυτόν τον εγκέφαλο και κάνει. Το τζιγκλάμε. Και πάντα και εμείς μαθαίνουμε πάρα πολλά θέματα. Οπότε σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσασταν μαζί μας. Γεια σας.